Για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά πραγματοποιείται ο ποδηλατικός άθλος στα βουνά της Ρούμελης. Η εκκίνηση δόθηκε σήμερα το πρωί από την κεντρική πλατεία της Περχιάδας, ενώ ο τερματισμός θα γίνει το απόγευμα της Κυριακής 4 Σεπτεμβρίου στο ίδιο μέρος. Οι συμμετοχές ξεπέρασαν τις 150. Οι ποδηλάτες θα διανύσουν 220 χιλιόμετρα σε Φθιώτιδα, Καρδίτσα, Ευρυτανία και Τολοκαρνανία. Ο ποδηλατικός άθλος στηρίζεται σε 3 πυλώνες: τον αθλητισμό, τον εθελοντισμό και τον πολιτισμό. Στόχος η ανάδειξη της ομορφιάς της Ρούμελης. Οι συμμετοχές είναι πάρα πολύ. Είναι διπλάσιες από τον τρίτο άθλο. Ο κόσμος είναι χαρούμενος, είναι όλα. Ξεκινάμε με τις καλύτερες προϋποθέσεις. Ευχόμαστε όλα να πάνε καλά. Ο ποδηλατικός άθλος, το έχω πει και θα το ξαναπώ, στηρίζεται σε 3 πυλώνες: τον αθλητισμό, τον εθελοντισμό και τον πολιτισμό. Δεν επιχορηγείται από κανένα δημόσιο φορέα. Στηρίζεται στον εθελοντισμό και στη χορηγία των ανθρώπων. Και το σημαντικότερο είναι ότι όλοι οι ποδηλάτες δεν έχουν συμμετοχή κόστος συμμετοχής και κόστος σύντησης. Είναι η προσφορά η οποία γίνεται από τον κόσμο και έχει αγκαλιαστεί όλο αυτό το event, παιδιά. Είναι η πρώτη φορά που θα το δοκιμάσω. Πραγματικά με ενθάρρυνε όλος αυτός ο κόσμος εδώ που υπάρχει. Δεν το περίμενα τόση συμμετοχή. Από όλο τον κόσμο έχουν έρθει. Είναι μια οργάνωση που γίνεται τέταρτη χρονιά και όσο πάει και γίνεται πιο δυναμικά και πιο πολύ συμμετοχή. Και πώς να μην έχει συμμετοχή, ο αγώνας είναι όλος καλυμμένος από τους οργανωτές, τα έξοδα. Η συμμετοχή του κόσμου μόνο μετράει. Η διαδρομή όλη κάθε μέρα θα είναι περίπου 50-55 χιλιόμετρα. Θα υπάρχουν σκηνές που θα κατασκηνώνουμε το βράδυ. Είναι πραγματικά μια μοναδική εμπειρία και τα μέρη μας εδώ είναι υπέροχα. Αξίζει να έρθουν να το δοκιμάσουν του χρόνου και άλλοι λάτρεις του ποδηλάτου. Εγώ σήμερα πάντως θα δηλώνω λάτρης και δεν θα το συνεχίσω. Οι άνθρωποι που είναι εθελοντές είναι το πιο βασικό κομμάτι του αγώνα. Και στον δρόμο που τρέχω στο βουνό, αλλά και σε αυτόν τον αγώνα. Αν δεν υπήρχαν αυτοί οι άνθρωποι, δεν θα γινόταν τίποτα. Δεν μπορεί να υπάρξει αγώνες χωρίς εθελοντές, γιατί τα χρήματα που δίνονται σε τέτοιες οργανώσεις είναι λίγα. Και μόνο στηριζόμαστε στην αγάπη του κόσμου, στους εθελοντές και στους αθλητές. Αυτοί είναι που μετράνε και βοηθούν αυτά τα πράγματα να υπάρχουν. Δεύτερη φορά, πέρσι είχα έρθει αρχικά, ήταν μια πάρα πολύ επιτυχημένη διοργάνωση. Αξίζουν πάρα πολλά μπράβο σε αυτούς τους ανθρώπους. Δεν έχουμε λόγια πραγματικά. Μας πάνε μια μοναδική περιήγηση μέσα στον ορεινό όγκο της Ρούμελης, ο οποίος είναι πανέμορφος. Μια προσπάθεια από κάθε έλεγα μεριά αξιέπαινη, ενθουσιαστήκαμε και έχω ορκιστεί σε ό,τι με αφορά τουλάχιστον, εκτός κάποιου πολύ σημαντικού απρόπτου, να πάρω μέρος σε όλους τους άλλους από εδώ και πέρα. Ζούμε μια έτσι εμπειρία μοναδική. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι δεν είναι αγώνας, αλλά είναι μια ποδηλατοβόλτα που δίνει μια ευκαιρία να γίνουμε όλοι μια μεγάλη παρέα. Έχουμε κάνει καινούριους φίλους, περνάμε πάρα πολύ ωραία. Με το που θα φύγουμε, σκεφτόμαστε τον αμέσως επόμενο άθλο και άρα θεωρώ ότι και όσοι έχουν έρθει φέτος πάλι θα έρθουν πάλι ξανά. Δεύτερη φορά φέτος. Ήρθαμε πέρσι, μας άρεσε πάρα πολύ και η διοργάνωση και η διαδρομή και η φιλοξενία του κόσμου, όλα γενικώς. Οπότε κάναμε το πάνω να ξανάρθουμε και φέτος. Φέραμε και φίλους που τους είπαμε ότι ήταν ωραία και περάσαμε ωραία και πάλι θα περάσουμε ωραία και ελπίζουμε να περάσουμε το ίδιο ή και καλύτερα. Και είναι σημαντικό που δουλεύουν τόσοι εθελοντές για να γίνει ομαλά αγώνας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι και ένας λόγος για τον οποίο περνάμε καλά εμείς. Όλα είναι προσεγμένα, γιατί ο άλλος το κάνει επειδή θέλει, επειδή το γουστάρει και όχι επειδή πρέπει. Και σε συγκινεί και όντως και η προσπάθεια και αυτών των ανθρώπων που το διοργανώνουν και των ανθρώπων που περνάς από τα χωριά, που είναι στημένοι εκεί, σε περιμένουν, έχουν κάνει ετοιμασίες, πράγματα, φαγητά, διάφορα, δηλαδή είναι συγκινητικό πραγματικά. Καταρχήν συγχαρητήρια στους διοργανωτές που επιμένουν και γίνεται για τέταρτη φορά. Φαντάζομαι είναι θεσμός πλέον, δεν το συζητάμε. Εύχομαι σε όλους τους αθλητές να το απολαύσουν, έχουν όχι επιτυχία με το αθλητισμό, γιατί δεν έχει τέτοιο χαρακτήρα ο αγώνας. Και αυτό είναι άλλη μια διαφορά που τον κάνει καλύτερο από όλους τους άλλους. Αλλά να το απολαύσουν, γιατί οι διαδρομές είναι καταπληκτικές μες στα βουνά της Ρούμελης και του τόπου μας και η φιλοξενία των ανθρώπων είναι ανεπανάληπτη. Και υπάρχουν και πολλά άτομα που τρέχουν για να γίνει ομαλά αγώνας. Βεβαίως, είναι ένα πάρα πολύ συγκινητικό αυτό. Είναι πολύ συγκινητικό αυτό που τόσοι άνθρωποι βοηθάνε αυτόν τον αγώνα εθελοντικά εδώ, από αυτόν τον τόπο αυτόν.